Γεια σας, είμαι ο Γιώργος Κωνσταντινίδης. Βρισκόμαστε στο αγρόκτημα Νιγαία. Το αγρόκτημα Νιγαία ξεκίνησε τη λειτουργία του το 2015 τον Οκτώβρη. Κλείνουμε 3 χρόνια τον μήνα. Επιδοτηθήκαμε από την Ευρωπαϊκή Ένωση και την Κυπριακή Κυβέρνηση για τη δημιουργία του αγροκτήματος. Παράγουμε βιολογικά αυγά, βιολογικό λάδι, αρωματικά φυτά και λίγο μέλι. Μέρος των εργασιών μας στο αγρόκτημα είναι και η παραγωγή αρωματικών φυτών. Χρησιμοποιούμε τα αρωματικά φυτά για την αθθοφορία, ούτως ώστε να έχουν γύρει οι μέλισσες, και τη σπατζά και τη ρίγανη χρησιμοποιούμε την και για τη διατροφή των κότων. Το λασμαρίν είναι αποκλειστικά για τα μελίσια. Επίσης έχουμε μια καλλιέργεια με ρίγανη που πάλι χρησιμοποιούμε τον αθθό για τα φαγιά, και τη ρίγανη, τα φύλλα χρησιμοποιούμε την για τη διατροφή των κότων. Προσπαθούμε ό,τι φυτών αθθοφορίας καλλιεργούμε να μπορούμε να το χρησιμοποιούμε και στις μέλισσες και για ανθρώπινη κατανάλωση και να βάλουμε και στις κότες. Ο λόγος που παράγουμε αρωματικά για τις μέλισσες, παρόλο που δεν μπορούμε να πιστοποιήσουμε το μέλι ως βιολογικό, λόγω του ότι η μέλισσα μπορεί να πάει μέχρι 3 χιλιόμετρα ακτίνα από την Κυψέλη, με το να παράγουμε αρωματικά κοντά στις Κυψέλες, εφόσον βρίσκει όση γύρι θέλει, θα πάει πιο μακριά, και με τον τρόπο είμαστε σίγουροι ότι σε 2-3 χρόνια μπορεί να είναι όλα τα αρωματικά μας αναπτυγμένα, και επειδή φροντίζουμε να έχουν διαφορετική αθθοφορία σε διαφορετικούς μήνες για να βρίσκουν γύρι όσο τον παραπάνω καιρό, να μπορούμε να έχουμε ένα top άριστης ποιότητας μέλι, χωρίς να πρέπει να το πιστοποιήσουμε σαν βιολογικό, λόγω του ότι ταξιδεύουν και μπορεί να πάνε κάπου που εψεκάσαν, ξέρω εγώ. Όταν ξεκινήσαμε με την παραγωγή και την αυγοπαραγωγή, θέλαμε να παράξουμε έναν προϊόν που να είναι όσο πιο κοντά στη φύση γίνεται. Για να το πετύχουμε έπρεπε να βάλουμε ό,τι πιο ωφέλιμο υπάρχει στη διατροφή των όρνηθων. Ψάχνοντας το, καταλήξαμε ότι το κλιθαρόχορτο είναι ένα πολύ ωφέλιμο συστατικό για τη διατροφή τους. Γι' αυτό έκαναμε το θάλαμο δαμέ και παράγουμε 320 περίπου κιλά κλιθαρόχορτο την ημέρα. Το κλιθαρόχορτο τούτο δαμέ είναι 7 ημερινών. Η κότα τρώει το σπόρο, τη ρίζα και το πράσινο, το κλιθαρόχορτο που πάνω. Το πράσινο, το χόρτο, είναι το τίδια, το χρώμα στον κρόκο. Για να έχεις έναν ωραίο κίτρινο υγιή χρώμα κρόκου, πρέπει να τρώει χόρτο. Εάν δεν τρώει χόρτο, ο κρόκος σου δεν θα έχει ωραίο χρώμα. Ένας λόγος άλλος που το έκαναμε είναι διότι μπορούμε με 24 με 26 λίτρα νερό την ημέρα να παράγουμε 320 κιλά χόρτο, που αντιλαμβάνεστε ότι για την Κύπρο και με τις ανοβρίες που επικρατούν είναι ιδανικό. Γεμίζουμε τους δίσκους κάθε μέρα με κλιθάρι και προχωρώντας, άμα δείτε μέσα, όλοι οι δίσκοι είναι γεμάτοι. Τούτο σταμέ ο δίσκος εν 5 ημερών. Αύριο τελειωμένος θα είναι έτσι. Μετά θα τα πάρουμε πάνω, να τα βάλουμε στους θαλάμους των κότων για να δείτε που καταλήγει το τελειωμένο προϊόν. Στη βιοκαλλιέργεια απαγορεύεται η ανακύκλωση του νερού. Γι' αυτό όταν ποτίζεται με το σύστημα το κλιθαρόχορτο, οι δίσκοι έχουν τρύπες και φεύγει το νερό, δεν ξαναχρησιμοποιείται. Είναι ένας κανονισμός που ισχύει για τους βιοκαλλιεργητές. Δεν δικαιούμαστε να κάνουμε υδροπονική, δηλαδή ξαναχρησιμοποιούμε το ίδιο νερό. Οπότε ποτίζουμε το και μετά φεύγει. Είμαστε στο θάλαμο 2,
Στο θάλαμο 2 έχουμε το πιο νεαρός μήνος, είναι 30 εβδομάδων ηλικιακά. Οι κότες είναι ίσα Μπράουν, είναι μια ράτσα αγγλική και έρχονται στη φάρμα μιας ημέρας αεροπορικός που είναι Ολλανδία. Τα σπιτάκια που βλέπετε είναι που γεννούν τα αυκά κάθε πρωί. Μόλις φέξει, η κότα έχει έτοιμο τα αυκό και θα μπει να γεννήσει. Μετά εμείς τα μαζεύουμε με το conveyor belt. Να το δούμε μετά. Στο θάλαμο τούτον έχουμε 2.000 όρνηθες περίπου και παράγουμε περίπου 1.800 αυγά την ημέρα. Όταν οι κότες γεννήσουν τα αυγά μες στα σπιτάκια, τα σπιτάκια έχουν κατηφορικά πατώματα, τα αυγά κυλούν στη μέση της κάθε φωλιάς και μετά πέφτουν πάνω σε ένα conveyor belt, τούτον το άσπρο που βλέπουμε εδώ. Οπότε όταν θέλουμε εμείς να μαζέψουμε, απλώς ξεκινούμε το conveyor belt και φέρνουμε τα αυγά στο τραπεζάκι που βλέπετε για να τα μαζέψουμε. Το θάλαμο 2 χρησιμοποιούμε τους πράσινους δίσκους. Στο θάλαμο 1 χρησιμοποιούμε τους πορτοκαλιούς και στο θάλαμο 3 τους κότσινους. Ο λόγος που το κάνουμε τούτον είναι για να ξέρουμε που ποιο θάλαμο έρχεται τα αυγά. Οπότε αν τυχόν παρουσιαστεί κάποιο πρόβλημα, να μπορούμε να ξέρουμε που ποιο θάλαμο ήταν. Μέρος της καθημερινής διατροφής είναι το κλιθαρό χορτό. Βάζουμε περίπου 120 κιλά στον κάθε θάλαμο. Το κλιθαρό χορτό έχει πάρα πολλές ωφέλιμες ουσίες και είναι μέρος της διατροφής. Μικρό μέρος της διατροφής είναι περίπου 10 με 15 γραμμάρια για το κάθε πουλί. Το υπόλοιπο είναι από τροφή που φέρνουμε από την Ελλάδα, βιολογική, που δεν περιέχει οτιδήποτε μεταλλαγμένο, οτιδήποτε που είναι γενετικά μεταλλαγμένο. Δεν είναι βιολογικά, οπότε δεν έχουν ψεκαστεί τα σιτηρά ή ο βίκος ή τον πιζέλιν ή η σόγια με οτιδήποτε παρασιτοκτόνων ή δεν έχουν οτιδήποτε ψέκασμα και επίσης δεν έχουν χρωστικές ουσίες, καροτίνη για να βάφεται ο κρόκος. Ο κρόκος, τα βιολογικά, παίρνει το χρώμα του αποκλειστικά από το χόρτο που τρώσει. Γι' αυτό και τα βιολογικά πάντα έχουν έναν έντονο κίτρινο. Πορτοκαλί, κρόκος σε βιολογικά θα δεις μόνο χειμώνα που υπάρχει πολύ χόρτο για διαθέσιμο. Στο συσκευαστήριο καταλήγουν όλα τα αυγά της φάρμας. Η μηχανή που έχουμε δαμέ ζυγίζει τα, βάζει τον κωδικό της φάρμας του συσκευαστηρίου πάνω στα αυγό και όταν περνούν τα αυγά που τούν τη γραμμή, ελέγχονται πας στο φως για τυχόν ακαθαρσίες ή αν είναι ραϊσμένα. Μετά περνούν που το printer, που τον εκτυπωτή, που μπαίνει ο κωδικός της φάρμας. Στην προκειμένη περίπτωση εμάς είναι 0 βιολογικά, CY κυπριακών προϊόν, 4152 είναι ο αριθμός του συσκευαστηρίου δαμέ, 4152 και 69 είναι ο κωδικός της φάρμας. Οπότε, αν από πού και να αγοράσεις το αυγό, ξέρεις από ποια φάρμα και από ποιο συσκευαστήριο ήρθε. Τα ελευθέρας βοσκής είναι 1, τα αχυρώνα είναι 2 και το κλωβοστοιχείας είναι 3, ο κωδικός που έχει πάνω. Το 0 είναι για τα βιολογικά. Όταν περάσουν που η μηχανή, μετά ζυγίζονται. Στον πρώτο πέφτουν τα extra large που είναι πάνω από 74 γραμμάρια. Στο δεύτερο είναι τα large. Τα large είναι από 64 μέχρι 73 γραμμάρια. Τα medium είναι από 54 μέχρι 63 και ό,τι 53 γραμμάρια και κάτω είναι τα small. Αναλόγως της εποχής του χρόνου διαφέρει και το size των αυγών. Το χειμώνα πιάνουμε πιο μεγάλα large, γιατί είναι ιδανικές συνθήκες θερμοκρασίας και οι όρνηθες τρώνε το φαΐ που πρέπει. Το καλοκαίρι λόγω της ζέστης τρώνε πιο λίγο φαΐ και έχουμε παραπάνω medium. Μετά που δαμέ μπαίνουν στα κουθιά. Τούτο είναι το κουτί που βρίσκεται στα σούπερ μάρκετ, στους φούρνους και σε άλλα σημεία, σε organic shops, σε βιολογικά καταστήματα. Το συγκεκριμένο είναι medium, είναι κατηγορίας Α, είναι κυπριακό προϊόν
είναι πιστοποιημένο από τον λακκό και έχει πάνω ημερομηνία, είναι best before. Και το κουτί, διαλέξαμε το προσεκτικά, όταν είναι κλειστό υπάρχουν διαχωριστικά μέσα, οπότε το ένα αυκό είναι με το άλλο για να μην σπάζουν. Κάπου δαμέ τελειώνει η ξενάγηση μας στο αγρόκτημα Νιγαία. Όπως είδαμε, η βιοκαλλιέργεια απαιτεί θυσίες και πολλές προκλήσεις, όμως στην τελική, εκείνο που μετρά είναι το προϊόν που παράγεις να είναι ξεχωριστό και ποιοτικό.